Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω μια πανεύκολη συνταγή. Ο Μιχάλης ήβρε το στοιχείο του αυγά και χαλούμι. Του μιλώ και δεν μου απαντά. Έχω εδώ 5 αυγά μέτρια, μισό χαλούμι περίπου, είναι περίπου 120 γραμμάρια. Στεγνώνουμε το με χαρτί κουζίνας και το κόβουμε σε μικρά κυβάκια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εσείς άλλον τυρί σκληρό που έχετε στον τόπο σας. Το ελαιόλαδο μου 30 με 40 ml ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι και από πάνω θα του ρίξω τον όμορφο, τον αποξηραμένο δυος μου για να δώσει μια ωραία μυρωδιά. Εσείς μπορείτε να βάλετε μαϊτανόν ή ό,τι άλλο σας αρέσει. Θα σπάσω τα βουλάκια μου. Έναν. Σπάζω έναν τα βουλάκια. Παρόλο που ξέρω πως είναι ολόφρεσκα, αλλά Συνήθεια. συνήθεια δεν ξέρω. Ένα τα αυγά για να είμαστε σίγουροι Ακριβώς. ότι προσθέτουμε μόνο καλά αυγά. Θα τα χτυπήσω ελαφριά, φίλες μου. Λίγο δηλαδή, να σπάσουν οι Απλώς, τρόχοι, έτσι, ναι, ένα έτσι μικρό. έναν απλό. Θα μπει το αλατάκι μου. Θα βάλουμε το χαλούμι που έχει την άλλη μοίρα του. Έτσι, δεν βάλουμε πάρα πολύ. Αλλά χαλούμι παντού νομίζω υπάρχει τώρα και στην Ελλάδα και στην Αγγλία. Μπήκε και το πιπεράκι, αλλά το πιπερώνουμε και έχουμε τα δαμέ. Περιμένουμε. Πάμε με το χαλούμι και το ελαιόλαδο. Ρίχνω το ελαιόλαδο μου, 3 με 4 κουταλιές. 30 ml όλα. Δεν θέλω πολύ. Ίσα με το να βραχεί η βάση του τηγανιού. Ανάβεις τη Ανάβουμε φλόγα τη φλόγα μας. και Θα πάρει μια μικρή βράση και να ρίξω το χαλούμι μου. Να τα αφήσουμε να πάρει ένα χρώμα. Εν τω μεταξύ είναι φρέσκο χαλούμι που χρησιμοποιώ. ναι. Φίλες μου, εγώ χρησιμοποιώ φρέσκο χαλούμι και το σκουπίζω με χαρτί κουζίνας να μην έχει τα υγρά του. Δεν χρειάζεται πολύ λάδι. Μπορείτε να το βάλετε στο πρωινό σας. Είναι εξαιρετικό με ζεδάκι. Εγώ το τρώω μαζί με μια σαλάτα για μεσημεριανό. Είναι ωραίο συνοδευτικό, αλλά ιδίως είναι για το πρωινό και το μπραντς. Όμως έχετε κάτι έκτακτο, θέλετε κάτι εύκολο να μαγειρέψετε, είναι αυτά που έχουμε στο σπίτι μας και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Είναι μια εύκολη συνταγή, φίλες μου, δεν θα την έδειχνα, αλλά είπα ότι έκανα πρωινό και έβαλα κράβελ με αυγά χτυπητά και κάποιος με ρωτήσασε πώς τα κάνεις. Λέω, επομένως, αφού ρωτούν πώς τα κάνεις, δείξε τα. Και έτσι αποφάσισα να το δείξω, παρόλο που είναι απλό και μπορεί πολλές να το ξέρετε και να το κάνετε, αλλά για κάποιες που δεν το ξέρουν, μπορεί να το ξέρουν αλλά να μην το φτιάξασαι, είναι μια ιδέα να το ξαναθυμηθείτε και να το χρησιμοποιήσετε στα πρωινά σας. Το περιμένουμε να αλλάξει χρώμα καθόλου. Όχι πολλά, όχι απλώς να πάρει ένα απαλό Έτσι, να λαδωθεί, Ναι, ναι, άτε, πάει και το αυγουλάκι τα μας. χτυπημένα αυγά. Χτυπημένα αυγά με το αλάτι και το πιπεράκι μας. Άντε Μιχάλη μου, πάμε. Δεν θα το κάνουμε ομελέτα. Χρησιμοποιούμε ξύλινη κουτάλα για να μην γρατσουνίζουμε το τηγάνι μας. Όχι μεταλλικά κουτάλια. Έτσι διατηρούμε τα σκεύη μας και δεν χαλούν. Όμως πρέπει να χρησιμοποιούμε και καλά σκεύη όμως, Μιχάλη μου. Είναι ωραίο που γίνεται, με τι όμορφο που είναι. Απλό, φίλες μου, στο πι και φι. Κάποιος ήρθε γρήγορα, πεινά. Στο πι και φι μπορείτε να το φτιάξετε γρήγορα. Μια μερίδα σκράμπλετ με χαλούμι και αυγά. Αφήνουμε τα ζουμερά, Ναι. να μείνουν ζουμερά, Εντάξει, ωραία. να τηγανιστεί όμως το Να αυγό. τηγανιστεί βέβαια, Να αλλά μην βλέπουμε ένα σπράδι του αυγού. όχι, δεν θα βλέπουμε, αλλά το σκράπελ, τούτα τα αυγά πρέπει να είναι ζουμερά. Να μην τα κάψουμε. Να μην τα κάψουμε, είναι τελειωμένο. Τρένουμε τη φλόγα, έδειξε τη φλόγα, αλλά θα του δώσεις ακόμα ένα. Συνεχίζει ακόμα. Έγινε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή, τέλειωσε και τα σκράπερ, τούτα τα χτυπητά αυγά. Είναι πανεύκολη συνταγή. Εμείς θα τα φάμε για μεσημεριανό βασικά, με μια σαλάτα. Θα προσθέσεις και μερικές πράσινες ελιές. Μια χαρά είναι. Ωραία, μυρίζουν κιόλας. Με το σκορδάκι, αν έσου την όρεξη. Ρε Λίζα. Άρε Λίζα. Ό,τι κάνουμε, φίλες μου, πρέπει να το κάνουμε με μεράκι για να έρχεται ωραία. Και το πιο απλό φαγητό. Μπαίνει και αποξηραμένος τριμμένος δυόσμος. Πες του το μικρό, μια φετούλα
με προσζυμένο ψωμί, μοσκομυρίζει. Έτοιμα και τα αυγουλάκια μας τα φυτά. Άντε Λίζα, τρέχουν τα σάλια μου. Ωραίο πρωινό, να. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, ωραιότατο μεζεδάκι. Εγώ το βλέπω σαν μεζεδάκι τούτον. Έλα Μιχάλη μου, πάμε. Ωραίο προσζυμένο ψωμί. Δείχνω πως φτιάχνω, φίλες μου, ψωμί με προζύμι. Διατηρείται πάρα πολλές ημέρες. Συνταγές από την Ελίζα. Και οι πιο εύκολες είναι με κάθε λεπτομέρεια, φίλες μου. Παλιές παιδικές αναμνήσεις. Εμείς μεγαλώσαμε με αυγά, χαλούμι, ελιές, αγκουράκι, ντομάτες. Ωραίο χαλουμάκι κυπριακό. Απόλαυση Μιχαλάκη μου, και πάνω στο ψωμί. Μεγάλη απολαύση. Όπως είπα, παιδικές αναμνήσεις από την κατοκοπιά. Αυγά, χαλούμια, ελιές, ακριστές. Φτιάχνει σας το ημάμ μας σου, Ωραίοι άνθρωποι από χωριά. Πάρα πολλά ωραίο. Ωραίο, Πάρα να. πολλά ωραίο μεζεδάκι. Μεζεδάκι είναι. Με το χαλούμι. Ωραία υλικά, φρεσκά υλικά, φίλες, να χρησιμοποιάτε για να έχετε ωραία αποτελέσματα. Έλα Μιχάλη, μάθε, έρχομαι κι εγώ. Χαιρέτα μας. Να είστε καλά φίλοι και φίλες. Κλικστε το like, δώστε ένα like. Κάντε και ένα κλικ στο εγγραφή όσοι είστε τώρα στο κανάλι μας, όσοι είστε νέοι στο κανάλι μας και να είστε καλά. Και επίσης κάτω από τα βίντεο μας υπάρχουν τα υλικά γραμμένα. Εγώ συνεχίζω. Με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για όλους εσάς που μας αγαπάτε και μας δείχνετε την αγάπη σας όπου μας συναντήσετε. Σύντομα να δείξουμε και το βοδινό στιφάδο. Σιγά σιγά. Τη γάστρα στο φούρνο, έτσι ωραίο που το φτιάχνεις. Ωραία. Ποικιλία μεγάλη. Μεγάλη ποικιλία, ορευτικά. Πάμε.